Γιορτάζει την ημέρα των τριών ιεραρχών. Από το 1842 το Πανεπιστήμιο Αθηνών καθιέρωσε την εορτή των τριών ιεραρχών ως ημέρα αφιερωμένη στην παιδεία και στα γράμματα. Οι τρεις ιεράρχες πώς ήτανε? Ωραία. Ποιος ήταν ο ένας? Ο Βασίλειος, είναι εδώ στη μέση που τον βλέπετε. Ο Χρυσόστομος, ο Ιωάννης και ο Γρηγόριος. Ο καθένας από αυτούς, τους μεγάλους Αγίους της Εκκλησίας μας, εορτάζεται ξεχωριστά. Πότε γιορτάζει ο μεγάλος Άγιος Βασίλης? Πες το Βασίλη. Πόσο? Πρώτη του χρόνου. Ο Άγιος Γρηγόριος πότε γιορτάζει? Να μας πει ο Γρηγόρης. Πότε γιορτάζει ο Γρηγόρης? 25 Ιανουαρίου, την περασμένη Κυριακή γιόρταζε ο Γρηγόρης. Και ο Άγιος ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος γιορτάζει πότε? Όχι. Πότε γιορτάζει? 27 Ιανουαρίου γιορτάζει, κύριε Μανώλη. 27 Ιανουαρίου. Α, ωραία. Τότε έκανα λάθος εγώ. Αλλά και οι τρεις μαζί γιορτάζουν στις 30 Ιανουαρίου. Είναι πάρα πολύ σημαντική μέρα. Αποτελεί μία μέρα αγάπης για τη μάθηση, αλλά και το σπουδαιότερο πυλώνα της εκπαιδευτικής διαδικασίας, δηλαδή την επικοινωνία του εκπαιδευτικού με τους μαθητές. Μας δίδαξαν τη φιλομάθεια, την αγάπη μας στα γράμματα, την κριτική σκέψη, να έχουμε σκέψη και να μπορούμε να κριτικάρουμε σωστά, την αγάπη, την ενσυναίσθηση. Όλα αυτά μας τα δίδαξαν με το έργο τους, την αλληλεγγύη, την υποστήριξη, τη βοήθεια, το σεβασμό. Όλα αυτά μας τα είπαν οι τρεις ιεράρχες, ο καθένας ξεχωριστά, αλλά και το έργο τους όλο μαζί. Γι' αυτό σήμερα το Γ1 και το Γ2, θα ξεκινήσει πρώτα το Γ2 και θα ακολουθήσει το Γ1. Το Γ2 θα μας κάνει μία παρουσίαση μέσω διαφανειών και το Γ1 θα μας κάνει ένα μικρό σκέτς για να δούμε και να ζήσουμε και να μάθουμε για την ιστορία αυτών των Αγίων. Στο τέλος θα μας πούνε η τρίτη τάξη και το ένα τμήμα και το άλλο, μία προσευχούλα και το απολυτίκιο των τριών ιεραρχών. Αυτή είναι η σειρά και μετά θα τελειώσουμε για να φύγουμε έξω. Κρατάει πάρα πολύ λίγο, σε 30 λεπτά θα έχουμε τελειώσει. Εντάξει, την υπομονή σας, κλειστό το στόμα. Είναι έτοιμο το Γ2. Αργά και καθαρά, εντάξει, πάμε. Με την ονομασία τρεις ιεράρχες αναφέρονται τρεις επιφανείς Άγιοι και θεολόγοι της Ορθόδοξης Χριστιανικής Θρησκείας και προστάτες στα γραμμάτα και των μαθητών. Ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ο Βασίλειος ο Μέγας και ο Γρηγόρης ο Ναυζιανθινός, ή θεολόγος. Αναδείχθηκαν πατέρες της Εκκλησιάς και Άγιοι.
Η σοφία και η δράση τους έδωσαν τον τίτλο των Μεγίστων Φωστήρων. Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος είναι Άγιος Πατέρας και Ιεράρχης της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Ο ίδιος εγκαταλέγεται ανάμεσα στις κορυφαίες εκκλησιαστικές προσωπικότητες, έλεγα το εξεπέραστο χαρίσματός του συνομιλία. Ιωάννη. Οι γονείς πρέπει να φροντίζουν για τη μόρφωση των παιδιών τους, γιατί αυτή θα καλλιεργήσει τη ψυχή τους. Όποιος επιπλήττει τους νέους, χωρίς συγχρόνως να τους παρηγορεί, τους κάνει σκληρότερους, διότι δεν μπορούν να σηκώσουν το φορτίο των συνεχών ελέγχων και γι' αυτό και με βιαιότητα αντιδρούν. Για να προλάβουμε λοιπόν τους πόνους. Βασίλειος ο Μέγας. Ο Μέγας Βασίλειος ήταν επίσκοπος της Κεσαρίας στην Καπαδοκία Μικρά Ασία. Ήταν σημαντικός θεολόγος που υποστήριξε το σύμβολο της πίστης και αντιτάχθηκε σε όλες τις αιρέσεις της πρωτοχριστιανικής εκκλησίας. Επίσης ήταν μεγάλος πατέρας της εκκλησίας. Αποτελεί η ίδρυση και λειτουργία ενός κοινωνικού φιλανθρωπικού συστήματος ή βασιλιάδας. Είναι πρότυπο κέντρο περίθαλψης και φροντίδας. Φροντίδας των ασθενέστερων κοινωνικά ατόμων. Ουσιαστικά, βασιλιάδα υπήρξε ένας πρότυπος οίκος για τη φροντίδα των ξένων, την ιατρική περίθαλψη των φτωχών αρρώστων και την επαγγελματική κατάρτιση των ανειδίκευτων. Λέγει ο Μέγας Βασίλειος, να προσέχουν τα παιδιά με ποιος να αναστρέφονται, να προσέχουν ποιους κάνουν φίλους. Όπως ο μολυσμένος αέρας αφήνει μέσα μας και το κακό περιβάλλον, αφήνει στη ψυχή του παιδιού την μόλυνσή του. Η παιδαγωγία που γίνεται με λογικό και ήπιο τρόπο, παρά εκείνοι που έχουν ως αιτία το θυμό και την οργή. Γρηγόριος ο Θεολόγος ήταν αρχιεπίσκοπος της Κωνσταντινούπολης τον 4ο αιώνα. Θεωρείται έβριος όσο πιο ταλαντούχος ρίκτορας μεταξύ των πατέρων της Εκκλησίας. Ως κλασικά εκπαιδευμένος ομιλητής και φιλόσοφος του ελληνισμού, κατάφερε να συνδυάσει τον ελληνισμό με την πρώτη εκκλησία της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Τίποτα εντάξει δεν υπάρχει του πιστού φίλου. Όμως σε καμιά περίπτωση της ζωής σου να μην κάνεις φίλο τον άνθρωπο τον πονηρό. Γιατί σε ψυχής διεφθαρμένης τίποτα από τα καλά δεν είναι αξιόπιστο. Η προσφορά των τριών ιεραρχών στην ανθρωπότητα είναι μοναδική. Θεμελίωσαν την Ορθοδοξία, γι' αυτό και τους λέμε πατέρες. Μορφώθηκαν ελληνικά και δίδαξαν ελληνικά. Οι σοφοί της εποχής μας αντιλούν από την ανεξάρτητη σοφία τους και πήγαν φροντισμένη αγωγή από τα σπίτια τους, κυρίως τις μητέρες τους, την Εμέλεια, την Όνα και την Αθούσα. Τη δική τους επιμέλεια, τον κόπο και την προσπάθεια έγιναν μεγάλοι. Αγωνίστηκαν σταμάτα, προσευχήθηκαν αδιάκοπα και ασκήθηκαν στον αγώνα της αρετής. Έτσι έγιναν οι πρωταθλητές της ευσέβειας, της αρετής, της αγιότητας, αλλά και των γραμμάτων και της σοφίας. Τη δυτική του γιορτή, αλλά και τους τρεις μαζί τους γιορτάζουμε στις 30 Ιανουαρίου.
Η εορτή κτίσει στα μέσα του 11ου αιώνα. Σκοπός της ήταν να παρουσιάζει αυτές τις τρεις εξέχουσες προσωπικότητες της Κιανοσύνης. Επίσης επανενώθηκαν τρεις χωρισμένες ομάδες, οι Ιωαννίτες, τους Γρηγορείτες και τους Βασιλείτες, που είχαν χωριστεί με βάση το ποιον από τους τρεις ιεράρχες πίστευαν ότι είναι πιο σπουδαίος. Γιορτή σχολική και χριστιανική. Γιατί και οι τρεις ήταν ευγενείς ιεράρχες, επιφανείς θεολόγοι με κοινωνική προσφορά και φιλανθρωπική έργο που διέθεσαν τη ζωή τους στην πίστη τους για τον Χριστό. Γιατί και οι τρεις ήταν άνθρωποι μορφωμένοι, σοφοί δάσκαλοι, φημισμένοι ρήτορες και συγγραφείς, πρόσφεραν πάρα πολλά στα γράμματα, διαθέτοντας ολόκληρη την περιουσία. Ωραία, τέλειωσε το πρώτο μέρος που έγινε η παρουσίαση. Αφού ο καθένας τους έχει τη δική του γιορτή. Ο Μέγας Βασίλειος, ο γνωστός μας Άι Βασίλης, γιορτάζει στις 1 Ιανουαρίου. Ο Γρηγόριος Νατζιαντζινός γιορτάζει μόνος στις 25 Ιανουαρίου και ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος στις 13 Σεπτεμβρίου. Να δούμε λοιπόν γιατί γιορτάζονται και μαζί. Κατά τους χρόνους της Βασιλείας του Αλέξου Κομνηνού, το 11ο αιώνα στην Κωνσταντινούπολη, έγινε μια φιλονικία, ένας τσακωμός, δηλαδή ανάμεσα στους χριστιανούς. Άλλοι θεωρούσαν ανώτερο τον Άγιο Βασίλειο, χαρακτηρίζοντάς τον μεγαλοφυΐα και υπέροχη φυσιογνωμία. Ο Μέγας Βασίλειος είναι ο καλύτερος, είδε σε νοσοκομεία, ορφανοτροφία και σχολεία. Ναι, πώς να ξεχάσουμε τη Βασιλιάδα, όλο το συγκρότημα με τα νοσοκομεία, ορφανοτροφία, πτωχοκομεία, που εκεί έχουν καταφύγιο και βοήθεια χιλιάδες άνθρωποι. Ο Μέγας Βασίλης ήταν ο πιο μορφωμένος. Σπούδασε νομικά, γεωμετρία, αστρονομία, μουσική και ιατρική. Σε ένα φοβερό λοιμό το 467 έσωσε από βέβαιο θάνατο όλους τους φτωχούς της Κεσάρη. Για να βοηθήσει τους φτωχούς, άφησε τα πλούτη. Έγινε αρχιεπίσκοπος της Κεσαρίας και άρχισε το φιλανθρωπικό του έργο. Έγραψε πολλά σε γράμματα και βιβλία. Η Εκκλησία τον ονόμασε Μέγα. Μέγας Βασίλειος! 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 Άλλοι τοποθετούσαν ψηλότερα τον Ιερό Χρυσόστομο και το θεωρούσαν ανώτερο από τον Μέγα Βασίλη και τον Γρηγόριο. Τον Ιωάννη δεν τον φτάνει κανείς. Σπούδασε ρητορική και φιλοσοφία. Ήταν ένας σπουδαίος ρήτορας.
Έγινε αρχιεπίσκοπος της Κωνσταντινούπολης για να καταπολεμήσει τη διαφθορά και την ακολασία που επικρατούσε στην πόλη. Ο Ιωάννης ήταν ταπεινός, άφησε την κοσμική δόξα και αφιερώθηκε στην υπηρεσία της Εκκλησίας. Ήταν πρότυπο δασκαλοποιημένα και κοινωνικού εργάτη και τα πλήθη έβρισκαν κοντά του πνευματική και υλική υποστήριξη. Ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος είπε πολλά σοφά λόγια, όπως «Δεν έχει αξία να γεννηθεί κάποιος από μεγάλο σε πλούτο και αξίωμα, όσο το να γίνει ο ίδιος μεγάλο». Ονομάστηκε Χρυσόστομος, ήταν ο μεγαλύτερος πατέρας. Ήταν το γλυκό λαλοαϊδόνι της Εκκλησίας. Ιωάννης Χρυσόστομος, Ιωάννης Χρυσόστομος, Ιωάννης Χρυσόστομος, Ιωάννης Χρυσόστομος, Ιωάννης Χρυσόστομος, Ιωάννης Χρυσόστομος. Και τέλος, όλοι θεωρούσαν τον Γρηγόριο Θεολόγο ανώτερο από τους άλλους, δηλαδή τον Χρυσόστομο και τον Βασίλειο. Είναι ο καλύτερος. Ο Γρηγόριος τον ξεπερνά, γιατί πήραν μεγαλύτερη μόρφωση από τον Ιωάννη και τον Βασίλειο, αφού οι γονείς του ήταν πολύ πλούσιοι, σπούδασε στις ονομαστές σχολές της Κεσάρειας, της Παλαιστίνης, της Αλεξάνδρειας και των Αθηνών. Ήταν ταπεινός, αγαπούσε τους συνανθρώπους του και ό,τι είχε το πρόσφερε στους φτωχούς και σε όσους το είχαν ανάγκη. Βοήθησε να το μεταπιστεί η αίρεση των Αριανών στην Κωνσταντινούπολη. Έγραψε πολλά ποίηματα. Δίδαξε τους ανθρώπους ότι ο Χριστός είναι Θεός, γι' αυτό ονομάστηκε θεολόγος. Η φιλονική αυτή είχε σαν αποτέλεσμα να διαιρέσουν τα πλήθη των χριστιανών και να γίνονται φασαρίες. Τη λύση την έδωσε ο Μητροπολίτης Ευχαΐτων, Ιωάννης Μαυρόπης. Σταματήστε, αδελφοί μου! Δεν μπορούμε να τσακωνόμαστε στη συνέχεια. Δεν έχουμε τίποτα να μοιράσουμε. Κάτι πρέπει να γίνει. Έχω κουραστεί από τις έρευνες των χριστιανών. Τι να κάνω, τι να κάνω, τι να κάνω. Κάτι πρέπει να γίνει. Τι να κάνω, τι να κάνω, τι να κάνω. Τότε, στο όνειρο του επίσκοπου, έρχονται οι τρεις πατέρες της Εκκλησίας, Ιωάννης Χρυσόστομος, Μέγας Βασίλειος, Γρηγόριος Θεολόγος. Ιωάννη Μαυρόπους, Ιωάννη Μαυρόπους, είμαστε οι τρεις ιεράρχες, ήρθαμε να ζήσουμε. Ο Μέγας Βασίλειος, ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ο Γρηγόριος ο Θεολόγος. Πατέρα Ιωάννη, πρέπει να πείσεις τους πιστούς του, εμείς είμαστε ένα μπροστά στον Θεό. Δεν υπάρχει τίποτα του να μας χωρίζει, να μας κάνει να διδικούμε. Βρεθήκαμε κάτω από ιδιαίτερες χρονικές συγκυρίες και περιστάσεις. Κινηθήκαμε και οδηγηθήκαμε από το Άγιο Πνεύμα. Γράψαμε όλοι συγγράμματα και με τον τρόπο του καθένας διδασκαλίες που βοηθούν τους ανθρώπους να βρουν τον τρόπο σωτηρίας. Γράψαμε τις βαθύτερες θλίβες αλήθειες,
Στο πες μπορέσαμε να διασδύσουμε με τον φωτισμό του Αγίου Πνεύματος και συμπεριλάβαμε σε γράμματα που εκδώσαμε. Ανάμεσα όμως δεν υπάρχει ούτε πρώτος ούτε δεύτερος, αλλά αν μιλήσει για τον ένα, συμπορεύονται δίπλα του και άλλοι δύο. Σήκω, Ιωάννη Μαυρόπουλος, λοιπόν, και δώσε εντολή στους φιλονικούντες να σταματήσουν να χωρίζονται για εμάς. Εμείς είμαστε ένα και όλοι ίσοι. Γιατί εμείς και στην επίγεια ζωή που ήμασταν και τώρα στην ουράνια ζωή που είμαστε φροντίζαμε και φροντίζουμε να οδηγούμε σε ομόνια τον κόσμο. Όρισε μια μέρα του έτους να γιορτάζεται από κοινού η μνήμη μας, για να εισαχθεί η γιορτή στην Εκκλησία και να συνταχθεί η Ιερή Ακολουθία, να παραδώσει στις μελλοντικές γενιές ότι εμείς είμαστε ένα για το Θεό. Έτσι, ο Επίσκοπος Εφράιτης Ιωάννης ανέλαβε τη συμφιλίωση των διαμεχωμένων μερίδων, συνέστησε τη γιορτή στις 30 Ιανουαρίου και συνέγραψε κοινή ακολουθία, αντάξια των τριών ιεραρχών, η γιορτή της σύναξης του Μεγάλου Βασίλειου, του Γρηγόριου Θεολόγου και του Ιωάννη Χρυσόστομου. Αποτελεί το ορατό σύμβολο της ενότητας και της ισότητας των τριών μεγάλων δασκάλων που δίδαξαν με το βίο τους. Τι αναιρέτερο αυτό! Πρέπει να τρέξω να συμφιλιώσω τους πιστούς. Είναι θέμα με τον Μεγάλο Πατέρα. Πρέπει να πάω. Τώρα θα σας πούμε μία προσευχούλα. Ανέβει το γάμα 2. Μισή από εδώ και άλλη από την άλλη. Μαρτινά, λίγο το καλό. Καθίστε κάτω. Έχεις η άλλη την γραμμούλα, την άλλη την γραμμούλα. Την γραμμούλα την άλλη. Οι άλλοι πάνε από πίσω. Πολιτίκιο, δηλαδή ένα εκκλησιαστικό τροπάριο που μιλάει για τον Άγιο που γιορτάζει. Έτσι και τρεις ιεράρχες έχουν ένα δικό τους κοινό πολιτίκιο. Ας δούμε τι λέει αυτό το πολιτίκιο σε απόδοση και μετά θα προσπαθήσουμε να το ψάλουμε. Να είστε όμως επικείς μαζί μας, που προσπαθήσαμε όσο μπορούσαμε για να το πούμε όσο πιο σωστά γίνεται. Επικείς είναι! Σταμάτα! Όλοι όσοι θαυμάζουμε τους λόγους του τριών μεγάλων θύρων της τρισυπόσατης θεότητας, δηλαδή το Μέγα Βασίλειο, τον Γρηγόριο του Θεολόγο
και το 600ο Ιωάννη που το στόμα του έβγαζε χρυσάφι. Ας τους θυμίσουμε με ύμνους, γιατί αυτοί φώτισαν όλη την οικουμένη με θείες διδασκαλίες. Γιατί σαν ποταμοί σοφίας πότισαν όλοι την κτήση μετά και νερά της θεογνωσίας. Και γιατί αυτοί μεσολαβούν και παρακαλούν πάντα την Αγία Τρία. Θα ξεκινήσει η Αναστασία. Στις μεγίσους τους φωστήρας της Τρισιλίου Θεότητος τους τιμικουμένη ακτήση των αμφίων της Εσάντας τους μελίτους ποταμούς της Σοφίας τους πτήσει πάσα θεογνωσίας να βάσει καταρτεύσαντα βασίλειο το Μέγα και τον Θεολόγο Γρηγόριο συντοκλίνο Ιωάννη το πυρότα χρυσορημόνη πάντες ή το λόγον αυτόν περαστέ συνέρχοντες ή της τιμήσομεν αυτή αρχιδιάδη και η χώρα της Συγχαρητήρια. Ένα δυνατό χειροκρότημα στο γάμα 1 και στο γάμα 2. Επίσης να πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για αυτή την ημέρα να μιλάμε με ωραία λόγια, να αγαπάμε, να βοηθάμε. Το είπαν και τα παιδιά, φαντάζομαι να το ακούσατε. Κάποιοι συνεχίζετε εκεί να παίζετε με τους διπλανούς σας. Και εγώ μιλάω και νιώθω άσχημα. Και αυτό είναι το μήνυμα. Η καλοσύνη και ο καλός λόγος ο ένας τον άλλον. Όταν μιλάω στον άλλον πρέπει να σκέφτομαι τον καλό λόγο, την καλή σκέψη, την αγάπη. Συμφωνούμε? Τέλεια. Συγχαρητήρια στο γάμα 1, γάμα 2, ένα δυνατό χειροκρότημα από όλους. Στην κυρία Αναστασία, στην κυρία Χρυσάνθη, στην κυρία Μαρία, στην κυρία Χριστίνα, που προσπάθησαν και έδωσαν πάρα πολύ ωραία σπουδαία μηνύματα, και όχι μόνο σπουδαία μηνύματα, αλλά και πάρα πολύ ωραίες λέξεις έμαθαν τα παιδιά από τη σημερινή παρουσίαση, που αυτό ήταν και το ζητούμενο, να μαθαίνουμε καινούργιες ωραίες λέξεις. Θα κάνουμε μία απονομή τώρα στην τρίτη τάξη. Θα τους δώσουμε την εικονίτσα των τριών ιεραρχών που από πίσω γράφει το απολυτίκιο που μας τραγούδισαν, μας έψαλαν μάλλον, δεν είναι τραγούδι, ψαλμός, για να το έχουν ενθύμιο για τη σημερινή τους ημέρα. Θα το δώσουμε αυτό το ενθύμιο και στην τετάρτη τάξη, γιατί και αυτή έχει δουλέψει τους τρεις ιεράρχες, και να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα τον κύριο Μανώλη που βοήθησε να μάθουν τα παιδιά τη ψαλμοδία. Το πρόγραμμα από εδώ και μετά θα γίνει κανονικά. Τα μαθήματά σας, θα κόψετε την πίτα με τους δασκάλους σας και το πρόγραμμά σας θα γίνει κανονικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και ελπίζω την άλλη φορά να είμαστε λίγο καλύτεροι στην προσοχή μας. Να περάσει μέσα το σήμα τα φένα.
Το σήμα ΤΑΒ 2. Το ε1.